Κωνσταντίνε μου, καλώς μας ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Είδες τι γίνεται εδώ στις διαφημίσεις, Περνάτε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, λέω εγώ να νομίζω άνθρωπος ότι δεν είμαστε κανένας καλά. Κωνσταντίνε μου, πότε τα είχαμε μπει εμείς μέσω Skype, πέρσι ή πρόπερσι? Τα είχαμε μπει, ήταν Ιανουάριο του 17. Αλήθεια? Ναι, ήταν πρόπερσι. Α, ήταν πρόπερσι. Ναι. Έχουν περάσει... Έχουν περάσει δύο χρόνια από και τότε. κάτι. Ναι. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Έχεις ταξιδέψει σε 48 χώρες. Ναι, ευρωπαϊκές. Ευρωπαϊκές. Λοιπόν, ευρωπαϊκές ή μη δεν έχει σημασία, 48 χώρες. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις πώς το έκανες αυτό, πώς το ονειρευόσουν και ξέρεις, όλοι θα θέλαμε να το κάνουμε αυτό. Αλλά λες, πώς γίνεται, πώς τα αφήνεις όλα, ποιες είναι οι διαδικασίες, πώς το έχεις κάνει? Είναι ακριβώς τούτο που λες, Χριστιανά μου. Το πώς τα αφήνεις όλα. Τούτο είναι το θέμα που απασχολεί τον κάθε άνθρωπο, γιατί σαν άνθρωποι αρέσκει μας να δημιουργούμε υποχρεώσεις γύρω από τη ζωή μας. Ήταν να σου πω τι έχεις δώσεις για να έφυγες τόσους μήνες. Εξόφλησα τις πριν να φύγω. Α, μπράβο, Κωνσταντίνε μου. Κανόνισες να είναι, γιατί λέω, αν έχεις δώσεις, πώς να φύγεις? Είχα, επειδή τούτο το πράγμα να σκεφτούμουν το πολλά πριν το ξεκινήσω και δούλευκα για το πράγμα, προσπαθώ να μαζέψω λεφτά. Μπήκα και σε ένα lifestyle του να με δημιουργώ υποχρεώσεις. Άλλες επιπλέον. Άλλες γύρω μου. Ήμουν και σε μια δύσκολη περίοδο τότε για την οικονομία της Κύπρου και είχα προλάβει μια δουλειά σαν σερβιτόρος. Και μετά γίνονταν μου προτάσεις για καλύτερες δουλειές και ακύρωνα τις χωρίς καν να σκεφτώ, γιατί δεν ήθελα να δημιουργήσω υποχρεώσεις. Μια πιο καλή δουλειά ίσως που σπούδασα, στο θέμα που σπούδασα εννοώ. Τι σπούδασες? Πληροφορική και μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έθελα έτσι να μείνω λίγο αποκομμένος και από καριέρα και από διάφορα άλλα πράγματα. Προσπάθουν να με δημιουργήσω τούτες τις υποχρεώσεις που δημιουργούν. Ούτε μονιμότερο του προσωρινού, αν έλεγες ότι ξεκινώ για λίγο, μπορεί να μην πήγαινες. Ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολο, να αφήκουμε πίσω και να απονομίζουμε ότι μας δίνουν και μας υποχρεώνουν για να κάνουμε εκείνο που πραγματικά μας αρέσει και ονειρευόμαστε. Οι δικοί σου άνθρωποι, φίλοι σου, η οικογένειά σου, που σε έβλεπαν ότι απέρριψες δουλειές, που ενώ ήταν πολύ καλές. Εντάξει, τούτο έγινε οι γονείς μου σπίτι. Ξέραν ότι απορρίπτω δουλειές, ξέραν ότι εγώ ελάλουν το ότι είναι να φύγω 4 χρόνια πριν να ξεκινήσω να φύγω. Η μάνα μου δεν με πολύ πιστευτεί, η αλήθεια είναι, αλλά σε κάποια φάση να γίνει καθημερινότητα το πράγμα μέσα στο σπίτι, ναι, και είχαν και το χρόνο να το αντιληφθούν ότι πραγματικά τούτος να σηκωστεί να φύγει. Και ναι, ήταν... Δεν μπορούσε κανένας να μου πει κάτι τότε. Δεν ακούα κάτι, ήμουν πολλά προσιλωμένος σε αυτόν τον στόχο. Εντάξει, μα νομίζω να σου πω κάτι. Πέρα από το ότι θα είχα σίγουρα και δει τις ανησυχίες τους, τις έγνοιες τους, προφανώς, νομίζω ότι ενώ ταυτόχρονα τα έχεις όλα αυτά, την ίδια ώρα νιώθεις και περήφανος για το παιδί σου που κυνηγά το όνειρό του, που θέλει να κάνει πράγματα. Νομίζω ότι τον ήρθε στη συνέχεια με τη μητέρα μου και τον πατέρα μου, γιατί σίγουρα είχα μεγάλη έννοια όταν έφευκα. Αλλά σιγά σιγά με το που περάσαν λίγοι μήνες είδαν ότι εντάξει όλα πάνε καλά, είμαστε σε επικοινωνία. Πήγαινε από εκεί ήταν τέλεια, πήγαινε από εδώ ήταν τέλεια, όλα ήταν τέλεια. Ήσουν ενθουσιασμένος. Ναι. Ποιος ήταν, ένα λεπτάκι να σε ρωτήσω, να τα πάρουμε τελείως από την αρχή τα ταξίδια σου. Ξεκίνησες, τι φόρτωσες, έχεις μηχανή? Ναι, το ταξίδι έγινε με μοτοσικλέτα, η οποία μοτοσικλέτα αγοράστηκε για τις ανάγκες του ταξιδιού. Ναι. Πολύ καιρό πιο πριν. Όταν αποφάσισα εγώ το ταξίδι, δεν ασχολούμαι με μοτοσικλέτες. Είχα έναν αυτοκίνητο, έναν μεγάλο τζιπ, το οποίο ήταν πανάκριβο να γίνει ένα ταξίδι με τον τζιπ, λόγω και κατανάλωσης, λόγω διάφορα μεταφοράς, γιατί χρησιμοποιείς πάρα πολλά πλοία σε διάφορες χώρες. Έτσι αποφάσισα να το κάνω με μοτοσικλέτα για να είναι πιο οικονομικό το μέσο. Πρέπει να αγοραστεί μοτοσικλέτα και
μάθω να οδηγώ ασφαλισμένα, να μάθω να την επισκευάζω. Ναι. Και ούλα έρθα σιγά σιγά. Έχασα την ερώτηση, εξήγασα πότε να αρκέψα. Δεν πειράζει, και εγώ έχασα την ερώτηση. Άρα πήγες, έκανες μαθήματα για να μάθεις να φτιάχνεις και τη μηχανή σου αν έμενες κάπου. Μαθήματα δεν έκανα. Μελέτησα όμως πολλά, δηλαδή διάβαζα το manual της μηχανής, ερώτου φίλους, γιατί με το που έμπηκα εγώ σε τον κόσμο, άρχισα να πηγαίνω και να ασχολούμαι πάρα πολύ με τον μοτοσυκλετισμό, την ασφαλή οδήγηση και μέσω της μοτοσυκλετιστικής λέσχης που ανήκω, τη Λίδρα, που προωθούμε τα πράγματα γενικότερα, και έμαθα με φίλους πιο έμπειρους που τη λέσχη να βοηθήσαμε στο να κατανοήσω πώς δουλεύει, μια μοτόρα, πώς επισκευάζεται, τα βασικά πράγματα. Χρειάστηκε ποτέ να πάρεις κάποιον τηλέφωνο και να πεις, έλα ρε φίλε, έμεινα, έκανα... Ναι, χρειάστηκε αρκετές φορές μέσα στο ταξίδι. Ναι. Γιατί αν ταξιδεύεις η μόνη σου, εμένα ήταν η μοτόρα. Όσο λειτουργεί η μοτόρα, εγώ μπορώ να κινούμαι. Είχες τηλέφωνο μαζί σου? Είχα, ναι. Είχα. 2-3 τηλέφωνα. Α, 2-3. Ναι, γιατί μπορεί να χάσεις έναν ή να κλαπεί έναν, να έχεις άλλο νούμερο. Ναι. Έτυχε να πιάσω φίλους αρκετές φορές και να τους πω: κάμνη μου το τούτο, να ακούω το πράγμα μες στη μηχανή, ένιωθω καλά τα φρένα, ή να μου να κάνω. Ναι. Και πάντα βοηθούσαμε. Για να συνεχίσεις. Ναι, Πρώτος προορισμός ποιος ήταν? Φύγα από την Κύπρο και αναγκαστικά πρέπει να φύγω από Τουρκία. Γιατί αναγκαστικά από Τουρκία? Για τον λόγο ότι η Κύπρος δεν συνδέεται ακτοπλοϊκά με άλλη χώρα. Τώρα ελπίζω που μιλούν για κάποια σύνδεση να γίνει. Έτσι οι περισσότεροι που κάνουν ταξίδια με μοτοσυκλέτες που την Κύπρο φεύγουν προς Τουρκία. Αλλά η Τουρκία είναι μια πανέμορφη χώρα. Ήταν η δεύτερη φορά που πήγαινα. Πέρασα από την Καππαδοκία, από την κεντρική Τουρκία, πήγα Κωνσταντινούπολη. Και μετά έκατσα πολλά λίγο στην Τουρκία γιατί ήθελα να μπω Ευρώπη. Μετά Βουλγαρία, Ρουμανία και άρχισα πήγαινα βόρεια. Έφα 4 μήνες για να φτάσω βόρειο Ακροτήρι, το βορειότερο σημείο της υπηρετικής Ευρώπης. Μετά είπα να αρκέψω να κατεβαίνω κάτω γιατί χειμώνιαζε, ήθελα να έρθω νότια. Τώρα όλα αυτά, ρε Κωνσταντίνε μου, μόνος σου, αυτούς τους μήνες? Ταξίδευα μόνος μου, αλλά δεν σημαίνει μόνος μου. Άλλο να ταξιδεύει, δεν ήμουν ποτέ δεν ένιωσα ποτέ μοναξιά. Γιατί καθημερινά περιτριγυρίζουν από κόσμο. Κάποιον εγνώριζα, σταματούν να βάλω πεζίνα, κάποιον εγνώριζα, σταματούν να φάω κάπου. Έφτιανες κουβέντα. Ναι, διάσου τη δυνατότητα το άμα ταξιδεύεις μόνος σου. Είσαι προσβάσιμος, περισσότερο είσαι προσβάσιμος που τους άλλους. Αν ταξιδεύεις με μια παρέα, δύσκολα θέλει θα έρθει κάποιος να σε ρωτήσει, να σου μιλήσει. Ενώ άμα μπαρκάρεις μόνος σου πάνω σε μια μηχανή και κατεβείς και η μηχανή φορτωμένη του σκασμού, κάποιος να σε ρωτήσει, μα πού πάεις, τι κάνεις, έλα πέ μας, έλα κάτσε μαζί μας. Σχεδόν καθημερινά συνέβαινε. Ταξίδευες 33 μήνες συνεχόμενους? Όχι, έκανα 2 στάσεις για να δουλέψω και συν μια εθελοντική, να το πω, εργασία 10 ημερών. Γιατί όταν είχα σκεφτεί εγώ το ταξίδι, υπολόγιζα ότι 2 χρόνια είναι αρκετά. Έτσι και τα λεφτά που εμάζεψα ήταν αρκετά για περίπου 2 χρόνια. Ναι. Αλλά μετά αποφάσισα ότι αρέσκει μου πολλά. Σταμάτησα λίγους μήνες στην Ελλάδα, έμενα με κάτι φίλους και βοηθούν τους με τις δουλειές τους. Είχα σταματήσει στο Σάλτσμπουργκ 10 μέρες που βασικά είχα δωρεάν διαμονή και διατροφή και απλά βοήθησα μια γυναίκα να φτιάξει το ξενώναν της. Έβαφα τους τοίχους, έκανα της κάποια έπιπλα. Πού τη γνώρισες αυτήν τη γυναίκα? Υπάρχει ειδική ιστοσελίδα, ονομάζεται Workaway, που για τούτο το πράγμα, για ταξιδιώτες που θέλουν εθελοντικά να πάνε να βοηθήσουν με κάποιες δουλειές, είτε σε ξενώνες είτε σε φάρμες, και με δωρεάν διαμονή και διατροφή. Ναι. Που τις 10 μέρες δούλεψα τις 4. Που τις άλλες 6 γύριζα το Σάλτσμπουργκ. Ναι. Κάπως έτσι δουλεύει στο σελίδα. Ναι. Εμπληρώνεσαι. Κατάλαβα, ναι. Και είχα σταματήσει και 6 μήνες στην Αγγλία. Πήγα να ξεχειμονιάσω στην Αγγλία που είναι η αδελφή μου.
ήμουν πολλά τυχερός γιατί ήβρα μια δουλειά σε έναν ελληνικό εστιατόριο, σαν βοηθός μάγειρα. Και 6 μήνες έκανα σουβλάκια. Ναι, ήμουν πολλά τυχερός γιατί η δουλειά στην Αγγλία βοήθησε με να κάνω τον 3ο χρόνο του ταξιδιού και να πάω σε μια χώρα ονειρική, την Ισλανδία. Που είναι πανάκριβα να φτάσει ίσως και πάνω με το καράβι. Πόσα χρήματα περίπου έτρωγες σε κάθε χώρα που πήγαινες? Γιατί όλοι το έχουμε μέσα στο μυαλό μας ότι υπάρχουν ακριβές και φτηνές χώρες. Πάρα πολλά χρήματα για να κάνεις αυτό το πράγμα. Κοίτα, στην Ανατολική Ευρώπη, Βαλκάνια μέχρι πάνω, δηλαδή Ρουμανία, Μολδαβία, Ουκρανία, είναι πιο φτηνά. Τα πάντα είναι πιο φτηνά. Εμένα το κόστος μου εκρίνεται παραπάνω από τις τιμές της βενζίνης, γιατί... Αποστάσεις, ναι. Ναι, οι αποστάσεις που εκάλυπτα και τα πράγματα που μπορούσα να δω, και γι' αυτό ήθελα να πάω και με μηχανή για να μπορώ να πάω όπου θέλω, όποτε θέλω. Κάπου στο 35% του κόστους των λεφτών μου πήγαιναν μόνο στη βενζίνη. Αλλά έτρωα μέσον όρο κάπου 700 ευρώ το μήνα. Για όλο το ταξίδι, ο μέσος όρος είναι κάπου για μένα. Νομίζω είναι λιγότερα από όσα τρώει ένας Κυπρέος στην Κύπρο. Ναι, και τα κάνεις ταξίδι. Ενώ είναι... Ναι, και μέσα στα 700 ευρώ τα πάντα. Βενζίνες, φαγητά, διαμονές, ανταλλακτικά, λάστιχα. Η ασφάλεια που επλήρωνα στην Κύπρο για τη μηχανή, η άδεια κυκλοφορίας, τη συντήρηση της ιστοσελίδας. Ό,τι έφυγε από την τσέπη μου όσον ήμουν στον δρόμο, άμα τα βάλεις όλα μαζί και βγάλεις έναν μέσον όρο, κάπου για μένα είναι 700 ευρώ το μήνα. Κωνσταντίνα μου, κινδύνεψες ποτέ σε αυτούς τους 33 μήνες? Όχι, να κινδυνεύσω, όχι. Άμα ναι, ρίσκαρα να κινδυνεύσω, όχι. Απλά κάποτε έμπαιναμε σε κάτι χωματόδρομους, λίγο περίεργους, λίγο έτσι λασπωμένους, ήμουν και μόνος μου. Εντάξει, και το επικίνδυνο ήταν να μείνεις εκεί μέσα. Ποιος να σε βρει. Ποιος να σε βρει. Αλλά εντάξει, άμα νόμιζα ότι δεν μπορούσα να καταφέρω έναν κομμάτι, απλά στρεφούμουν πίσω. Ναι. Έτυχε μου αρκετές φορές. Να το αποφύγεις. Να το αποφύγεις. Ναι, γιατί περίεργους ανθρώπους συνάντησες στον δρόμο σου? Συνάντησα. Δηλαδή? Στους χιλιάδες που γνώρισα, συνάντησα 3, 4. Μπράβο. Ενώ περίεργους που να μην μου φερθούν σωστά, δηλαδή να προσπαθήσουν να μου αποσπάσουν χρήματα και έτσι πράγματα. Ναι. Που εντάξει, καταλάβεις τους που την αρκεί και απλά έχεις τους λίγο στην άκρη. Στην άκρη, ναι. Δεν μπορείς να τους αποφύγεις και τέλεια μας σου γίνουν κολλητσίδα. Αλλά εντάξει, όχι κάτι σπουδαίο, ας πούμε, όχι κάτι που είναι διαχειρίσιμο, που τον καθένα μας. Τι έτρωγες? Συνήθως μαγείρευα μόνος μου. Συγγνώμη, κουβαλούσες και καζούι πάνω στη μότορα? Καζούι, κατσαρολούθια. Τα πάντα. Το βλέπουμε λάδι, αλάτι, ρίγανη, πιπέρια, αφού έπρεπε να μαϊρεύω, ναι. Για να είναι οικονομικό το ταξίδι. Για να είναι οικονομικό, ναι, δεν είχα τη δυνατότητα να τρώω κάθε μέρα. Τα ρούχα μου, είχα αρκετά ρούχα για μια εβδομάδα. Μια φορά την εβδομάδα τουλάχιστον ήταν να καταλήξω σε κάποιο ξενώνα, σε κάποιο hostel. Άρα έμενες μια φορά την εβδομάδα μέσα σε στεγασμένο χώρο. Ναι, σε hostel, όχι σε ξενοδοχεία. Ναι. Σε κοιτώνες που μπορούν να μείνουν άλλα 5 άτομα, 6 άτομα μαζί. Με 7 ευρώ την ημέρα, αν 6-7 ευρώ την ημέρα, κάποτε με την τιμή με το πρόγευμα. Ναι. Και τα hostel συνήθως έχουν πλυντήρια. Με 3 ευρώ έκανα μια μπουγάδα ή έτυχε να πλύνω και στο χέρι. Έτυχε να πλύνω και έχουν τα δημόσια πλυντήρια, κάποιες πόλεις, τα μεγάλα που πάει και πλένεις. Έτυχε να πλύνω. Σου πω, σκέφτεσαι, τι κάνω εγώ τώρα, τι ζω, δεν έκανες αυτές τις σκέψεις συχνά πυκνά? Σκεφτούμουν το ανάποδα. Σκεφτούμουν το... Ευτυχώς που είμαι στην Κύπρο, δεν μπορεί να κάνω αν ήμουν. Σκεφτούμουν το έτσι. Λαλούν μια χαρά είμαι εδώ, ας πούμε. Σκέφτουνα μου στην Κύπρο. Δεν ένιωσες σε καμία φάση αυτούς τους 33 μήνες ότι «Άτε ρε παιδί μου, κουράστηκα να πάω πίσω»? Ήρθες πίσω αναγκαστικά? Ψιλοαναγκαστικά, ναι. Τέλειωσε το budget. Παρατράβησα το πολλά ώσπου να τελειώσουν τέλεια τα λεφτά. Δηλαδή σε σημείο που δεν ήθελα να έρθω.
Εντάξει, δεν το μετανιώνω. Ήταν μια καλή ευκαιρία να δω και τους δικούς μου. Μετά από 33 μήνες οι ανθρώποι να σε δουν. Ναι. Αλλά παρόλη την κούραση που έπαιζε και τη ψυχολογική κάποιες μέρες και τη σωματική, ποτέ δεν είπα στρέφουμε πίσω. Ναι. Απλά αν ήμουν κουρασμένος, έβρισκα έναν ωραίο μέρος, έβαλα τη σκηνή μου και μπορεί να μείνεις κάθε 2 μέρες τσαμέ ώσπου να ξεκουραστώ. Να νιώσεις έτοιμος ότι Ναι, χώστησαν πατάτες. ναι, γιατί είναι 3 χρόνια, είναι και 15 μέρες διακοπές Είδες, ας που πούμε, είσαι μέσα στην ενέργεια συνέχεια. κάποια στιγμή μέσα σε αυτά τα 3 χρόνια που στο αντίσκηνο σου ήρθες αντιμέτωπος με κανένα ζώο έξω στη φύση, με κανένα φίδι, Φίδι νόη. Υπήρχε μια φάση που ήμουν με μια φίλη, την Κωνσταντίνα, ήρθε να με επισκεφτεί. Ταξιδέψαμε μαζί μια εβδομάδα και στήσαμε τη σκηνή σε ένα δασάκι λίγο έξω από μια πόλη της Σλοβακίας, κοντά στα ουκρανικά σύνορα. Το οποίο δασάκι... Στο πουθενά, ας πούμε. Ναι, φτύγαμε από την πόλη, περάσαμε ένα φράγμα και όπως περάσαμε το φράγμα είχε ένα μικρό χωματόδρομο και πήγαμε μέσα, δηλαδή πολλά κοντά στον κύριο δρόμο, στο οποίο δασάκι ακούσαμε αρκούδες τη νύχτα που μου γκρίζαν. Τώρα δεν ξέρουμε πόσο μακριά μας ήταν, αλλά μες τη νύχτα να ακούνται πολλά. Εξιστήσαμε τα, έβαλαμε τα πας στην μοτόρα. Την ίδια ώρα φαντάζομαι. Έγινε και 11 ώσπου να... Γιατί ώσπου σκοτίνιαζε και γίνεται πιο ησυχία, ακούγαμε τες παραπάνω. Εντάξει, ξυστήσαμε τα, πήγαμε πιο κοντά στην πόλη και στήσαμε σχεδόν μέσα στην πόλη, σαν έναν παρκούι που ήβραμε μέσα στην πόλη. Ναι. Εντάξει, δεν είπε μας κανένας τίποτε ποτέ, αλλά... Ναι. Αλλά έτυχε. Βλέπουμε βίντεο. Έχεις κάνει μια ιστοσελίδα που τα έχεις ανεβάσει όλα αυτά. Υπάρχει ιστοσελίδα, υπάρχει το κανάλι στο YouTube που είναι ανεβασμένα 100 επεισόδια ταξιδιού. Αρχίζει από το επεισόδιο 1 η πρώτη μέρα στο δρόμο, τελειώνει στο επεισόδιο 100 η τελευταία μέρα στο δρόμο και είναι στα υπόλοιπα σπάζει ούλον το ταξίδι. Ναι. Συν κάποια επεισόδια προετοιμασίας. Αν θέλει ο κόσμος να μπει να τα δει. Μόνος σου τα ετοίμασες όλα αυτά τα βιντεάκια, Ναι. Και μου είπε η Άντρε ότι κάτι και με σεμινάρια μου είχε πει. Κάποιες παρουσιάσεις. Παρουσιάσεις. Ναι, θα γίνουν κάποιες παρουσιάσεις μέσα στις επόμενες 2 εβδομάδες. Είναι ήδη αναρτημένες κάποιες στη σελίδα στο Facebook. Πάει με το ίδιο όνομα Ride Gaia. Στη λέσχη μοτοσυκλετιστών. Κοίτα τόπους, Χριστέ μου, δεν το πιστεύω. Εδώ είμαι... Πού είμαι εδώ? Σλοβακία. Εδώ είμαι Αυστρία. Η υψηλότερη κορυφή των Άλπαιων. Νιώθεις διαφορετικά εκεί πάνω? Εννοώ Πιο λίγο το οξυγόνο. Ναι, αυτό. Συνηθίζεις. Εντάξει, δεν πάει που τα 0 στα 2.000 μέτρα. Εννοείται ότι ήμουν αρκετές μέρες κάπου στο ενδιάμεσο, λόγω, όχι επειδή το επιδίωκα, απλά επειδή έτσι είναι η χώρα. Μέχρι να φτάσω για μέ. Ναι, κατάλαβα. Βλέπουμε εδώ που ψήνεις, που μαγειρεύεις. Σίγουρα ένιωθα πιο ελαφρύς, γιατί είναι τρώα τόσο πολλά όσο τρώω τώρα. Βάλεις βάρος από όταν ήρθες Κύπρο? Πρέπει να βάλω 20 κιλά. Αλήθεια? Ναι. Πήρες, Κωνσταντίνα μου, χαλάλι. Χαλάλι, ναι. Βλέπουμε φανταστικές εικόνες. Φαντάζομαι έτσι πόσο πλούσιο είναι. Υπάρχουν πανέμορφα μέρη στην Ευρώπη. Υπάρχει η απίστευτη ιστορία σε κάποια μέρη. Τι σε εντυπωσίασε? Από ποια χώρα τι σε εντυπωσίασε? Εγώ εντυπωσιάζομαι πολλά που χώρες που έχουν μια πολυπλοκότητα στην ιστορία τους. Όπως όλες οι χώρες της πρώην Ιουγκοσλαβίας. Αρέσκει μου το πράγμα που έχουν μια πολυπλοκότητα στην ιστορία τους με την Αυστρο-Ουγγαρία, μετά με τον κομμουνισμό, μετά πιο πριν με την Οθωμανική κυριαρχία. Επίασε πάρα πολλά μέρη που ιστορικά μέρη όπως η Νορμανδία, όπως το Τσέρνομπιλ, όπως μέχρι σε άγνωστα μέρη, λίμνες, βουνά. Μελετούσες, ας πούμε, και έλεγες αυτή η χώρα τι έχει να δω, και έβγαζες πρόγραμμα που θα πας? Έκανα μια βασική έτσι, μελέτη, η οποία γίνεται 2 μέρες πριν. Είχες ίντερνετ και έκανες?
Ναι, όποτε πήγαινα σε ένα hostel, απλά προγραμμάτιζα, έβλεπα τούτον το κομμάτι της χώρας, άμα αν έχει κάτι που με ενδιαφέρει ή αλλιώς κάτι που θα νόμιζα ότι με ενδιαφέρει, αν δεν έβρισκα κάτι, να πάω που τούν τη διαδρομή, να δω που γίνεται. Να περάσω μέσα από τα χωριά. Πέρασα από πολλά χωριά που δεν πέρασε κανένας τουρίστας, ας πούμε, σε κάποιες χώρες, που με θωρούσαν και... Ποιος είναι αυτός, τι γυρεύει εδώ, δεν είστε ποτέ κανείς? Ευτύχα βασικά τη μονάδα της Τουρκίας μια ημέρα που χάθηκα, δεν πρέπει να ξαναείδαν έτσι μεγάλη μότορα να περνά. Καταρχήν δεν είχε δρόμους μέσα στο χωριό. Πολλά χαμένο μέσα στα βουνά, χωριουδάκι. Είχαν άλογα και κάρα, για να καταλάβεις. Ούτε αυτοκίνητα, ούτε τίποτα. Αυτοκίνητο είδα μετά από πολλές ώρες που κατέβηκα το βουνό. Έτυχε μου να δω έτσι μέρη. Σε εντυπωσίασαν πόλεις ή εξοχή και όλα αυτά? Περισσότερον η εξοχή. Περισσότερον είμαι πιο της φύσης. Φυσικά υπάρχουν κάποιες πόλεις που θα ξαναπήγαινα γιατί μου άρεσε και ο τρόπος ζωής και οι ρυθμοί του κόσμου. Κυρίως σε βαλκανικές. Σαράγεβο, ας πούμε, και Μόσταρ. Θα σου κάνω μια ερώτηση κρίσεως. Κρίσεως, πριν σε αποχαιρετήσω και θέλω να θυμάσαι ότι σε βλέπουν και οι γονείς σου. Αμάνα μου. Να ξαναφύγεις. Το ταξίδι συνεχίζεται ή έβαλες τελεία? Το ταξίδι νομίζω δεν μπορεί να σταματήσει ποτέ. Προς το παρόν δεν έχω κάτι προγραμματισμένο. Θέλω να κάνω έτσι ένα αρκετά μεγάλο διάλειμμα για να το χωνέψω τούτον καταρχήν. Να το αφομοιώσεις αυτό που έζησες. Αλλά νομίζω ότι αν δεν γίνει άλλον τόσο μεγάλο ταξίδι, να γίνουν πολλά μικρότερα. Πολλά πιο μικρά. Κωνσταντίνα μου, να είσαι καλά, να χαίρεσαι αυτά τα ταξίδια σου, γιατί νομίζω αυτός είναι και ο πλούτος του άνθρωπου, εικόνες και εμπειρίες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ.